2 χρόνια χωρίς αλκοόλ, 1 χρόνο χωρίς χόρτο. Με φωνάζαν ακόμα μουρλοκομείο και είμαι καλά. Δεν θα λυγίσω ξανά στα χάπια. Με τον Ιστέρι πρόκοψα παιδιά με τροκτόνους να σώσω, που με τις ζούγκλες ανακαλύψαν της εφηβείας τα μυστικά. Στο Σάγιο μου βρήκα μαγκούρα και τώρα επιστρέφω στην επιστήμη που με τιμά. Δικαίωμά μου να υπάρχω, δικαίωμά μου να επιμένω να ζω. Την αλητεία που σαν γυναικά και γλυκό και σαν φίλοι χαϊδέψαν, τώρα βαθιά στο σχολείο τους βουτώ. Τη φύση μου μέσα σκληρά προστατέψαν κι έτσι έμαθα να μ' αγαπώ. Γεροί οι δεσμοί, πίσω ξανά δεν κοιτώ. Κι όσοι φίλοι μου αλήτες ξεχνάτε, να ξέρετε το ζαεράκι θα είναι εδώ. Εδώ ευγνωμονώ μόρτες και ζυγκολώ, γιατί ξέρω πια την αξία του να απορρίπτω χωρίς να ξεχνώ. Η αθωότητα σημά μου κρατιέται, γι' αυτό και πάντα θα κραυγάζω σαν μοθράκι σ' αγαπώ. Φίλοι μου αλήτες μόρτες ζυγκολώ, σ' όσους πίσω ξανά δεν γυρίσω, να ξέρετε δεν ξεχνώ. Λόγο μου λείπεις, σ' αγαπώ.